Γεια σας παιδιά, αυτό το βίντεο θα είναι ένα βίντεο ανακοίνωση. Θέλω να σας ευχαριστήσω που έφτασα στους 55 συνδρομητές. Θέλω να συνεχίζετε να με στηρίχνετε με ένα like και όσοι δεν έχουν κάνει εγγραφή να κάνουν και να πατήσουν και το κουδουνάκι για να τους έρχεται ενημέρωση για κάθε νέο βίντεο. Το δεύτερο πράγμα που θέλω να σας πω σε αυτό το βίντεο ανακοίνωση είναι ότι σας έχω πει και άλλες φορές, μπορείτε να γράφετε στα comments τι παιχνίδια να παίζω, όχι μόνο gaming βίντεο να κάνω, να μπορείτε να μου πείτε να κάνω προκλήσεις, vlog, αυτό με τα βίντεο. Κάτι άλλο, άμα φτάσω τα 100 subs, θέλω να σας πω ότι θα αρχίσουν νέες σειρές με ό,τι θέλετε να μου γράφετε, όπως σας λέω σε κάθε βίντεο. Και αυτό παιδιά, θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να συνεχίζετε να έχω τη στήριξή σας, ελπίζω. Να κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Bye.